Captain America, πώς λέγεται αυτό, αυτό δεν κατεβάζω τώρα. Το οποίο είναι σε χάλια εικόνα. Το Captain Phillips τεστ. Ό,τι άλλο βλέπω είναι, τι να πω, μέτριο χάλια, μέτριο, τόσο καλό, μέτριο χάλια. Πολύ καλή κινηματογράφηση, μεγάλη κρίση. Ναι ρε πολύ, όμως κάνουν εξαίρετες και... εντάξει και πολέμους, αλλά και στους πολέμους βάζουν έρωτα. Πρέπει να ψάξω να βρω και μια σειρά τώρα πάλι και άλλη, αλλά πια να δω ρε, πως έχω δει πολλές σειρές. Το Game of Thrones, πώς το έχεις ακούσει σίγουρα. Το έχω δει όλο. Ένα άλλο το δεύτερο επεισόδιο. Καλά είσαι. Δεν του κάνει μόνο αυτό. Άμα βλέπεις κάθε μέρα τώρα, γιατί τρώγω αργά, οπωσδήποτε θα δω μια ωρίτσα, ένα 45 λεπτό, ένα επεισόδιο. Όταν δεν του βλέπω ή έχω όρεξη, σου μπορώ να δω και 2-3 μαζεμένα επεισόδια. Έχω δει σχεδόν όλα σου. Που μου αρέσουν τώρα. Ψάχνω να βρω τίποτα, μήπως με έχει ξεφύγει και τα λοιπά. Μετά είναι και ορισμένα ξεκινάνε πολύ ωραία και καταλήγουν ρε. Πούς έβλεπα τώρα ένα ωραίο θρίλερ δανέζικο, τι ήταν ας πούμε. Ξαφνικά μου πετάνε κάτι εξωγήινους μέσα, κάτι είναι αυτά ρε που είναι πλάκα μας κάνουν ώρα να δουν. Ξενέρωσε. Ναι ρε, κάτι. Στο ελληνικό θρίλερ είναι τώρα, ψάχνω να βρει την κόρη που είχε πηχθεί πριν από 40 χρόνια, ας πούμε, πριν από 10 χρόνια, 12. Και μου βγαίνουν τώρα κάτι εξωγήινοι, κάτι γόντα του δάσους, λέει κάτι. Τι είναι αυτά ρε, τους πλάκα μας κάνουν. Όταν γίνουν σκηνοθέτες θα γίνεται ένα λίγο εξής. Θα πηγαίνεις σε μια καταπληκτική ταινία, το οποίο η συνέχεια της ταινίας, δηλαδή κάνα μισάωρο, θα είχε ψώντα στους πρωταγωνιστές να γανιούνται. Γιατί? Θα έχεις ότι μιλάει στους πρωταγωνίστες και μετά θα στείλεις παρτούδα. Έτσι, μιλάμε, θα έχει τεράστια επιτυχία. Δεν ξέρω τώρα αν ήταν το έργο το πρώτο μέρος ή τότε το δεύτερο, πάντως είναι πολύ ωραία φάση. Να βλέπεις το έργο, ας πούμε, έτσι, δράσεις και τα λοιπά και ξαφνικά μετά στο τέλος να δεις και μια μισά οριτζόντα, ας πούμε, με αυτές τις πρωταγωνίστες και να δεις όλα. Πόσο βλέπεις σαν ιδέα, δεν θα έκανα. Ίσως τις ενήλικες ταινίες να κάνεις φράξη. Όλοι θα πηγαίνουν στο δεύτερο μέρος. Θα σε έκραζε ο Σιρημένος. Αλλά κανονική ταινία ρε κολλάκι. Έτσι έχει βγει το 50 χρώματα του Grey. Εγώ λέω ένα thriller. Έτσι. Το 50 Shades of Grey, μόνο που δεν έχει δράση. Τι καθόταν μέσα. Τα προηγούμενα 5 επεισόδια κάποιος κεφάλα τα έβγαλε στο ίντερνετ, προτού καν παιχτούνε και τα είδα μαζεμένα, εκτός από το πρώτο δηλαδή,